Έλα, Νίκα. Έλα, καλά, τι κάνεις? Άσε, τώρα γυρίζω από ψώνια, άσε, θα σου πω. Δεν υπάρχει. Ναι. Εννοείται δικά μας μαγαζιά. Ναι, στο δικό μας καφέ. Τέλεια, θα πάω να πάρω και την Ιωάννα, είναι στο γυμναστήριο, έτσι. Ωραία, έγινε. Φιλιά, γεια. Έλα, τι έγινε? Μια χαρά, τώρα τελείωσα την προπόνηση και φεύγω, πάω σπίτι. Οκ, πού θες να έρθω? Σε μία ώρα στο δικό μας. Ωραία, θα έρθω εκεί. Τι έγινε? Θα τα πούμε κοντά. Έλα, τα λέμε, φιλιά. Ναι. Έλα, τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Τώρα έχω ραντεβού με το κομμωτήριο τώρα. Ναι, στο δικό μας, ξέρεις τώρα. Και καφεδάκι, πολύ ωραία. Θα είναι και τα κορίτσια? Τέλεια, θα τα πούμε εκεί. Φιλιά πολλά, γεια. Χριστίνα. Έλα, Χριστίνακη, καλημέρα, τι κάνεις? Καλά, κι εγώ καλά. Ναι, μόλις βγήκα από τον οδοντίατρο. Ναι, δικός μας. Οκ, πάω να πάρω το παιδί από το φροντιστήριο, τα αφήσω στο σπίτι, αλλάζω και έρχομαι κατευθείαν στο καφέ. Ναι, οκ, στο δικό μας, Ναι, οκ, Χριστίνα μου, έλα, τα λέμε, γεια. Για πες πώς πήγε. Εγώ θα σου πω, εσύ θα μας πεις. Για πες, ναι, είμαι ενθουσιασμένη. Παιδιά, είναι να μην είμαι, αφού πήγα για ψώνια. Τι και παιδιά, πήγα ψώνισα, πήρα γυαλιά καινούρια, πώς τα βλέπετε? Ωραία. Πόσο τα πήρα? Με 50% έκπτωση από την αρχική του τιμή. Φυσικά. Σε δικό μας μάλλον. Εννοείται σε δικό μας. Και όχι μόνο αυτό, και άλλα ψώνια. Κι άλλα. Μαγιό, λαμπάδες, όλα αυτά. Αλήθεια. Βέβαια, πλησιάζει και το καλοκαίρι. Να σου πω καλά, εντάξει, οκ, αλλά αυτό που μου συνέβη εμένα εχθές δεν έχει συμβεί σε καμιά. Σούπερ μάρκετ, φίλες. Δικό μας σούπερ μάρκετ. Μπήκα μέσα, έκανα τα ψώνια μου και στο ταμείο έπαθα αμόκ. Παιδάκι μου, το αμόκ το έχω πάθει εγώ. Με το λογαριασμό του κινητού μου. Πλήρωνα 100 € το μήνα και έχω φτάσει να πληρώνω 30. Πώς δεν κάνεις τηλέφωνα? Εδώ θα γελάσω, κάνω περισσότερα. Άσε. Δικό μας. Πάροχο κινητής. Δικό μας. Εγώ να δείτε τι έπαθα. Και εσύ? Εχθές πλήρωσα για πρώτη φορά λογαριασμό ρεύματος και χάρηκα τόσο πολύ. Αποκλείεται. Ναι, παιδιά, δικό μας ρεύμα. Τι λες? Αλήθεια. Με τα λεφτά που μου περίσσεψαν, πήγα, έκανα μαλλιά και νύχια. Αλήθεια, Wow. δε. Παιδιά, δεν είναι μαγικό. Μου ήρθε μια ιδέα. Τι θα λέγατε να πάμε να φάμε σε δικό μας μαγαζί μετά από τον καφέ? Παιδάκι, κάτσε το αναλαμβάνω εγώ να κοιτάξω στην εφαρμογή μας που μπορούμε να πάμε να φάμε. Εδώ κοντά, μην τρέχουμε. Ναι, εδώ κοντά. Ωραία, έχει ένα εδώ πιο κάτω. Τι έκπτωση δίνει? 30%. Καλό μου φαίνεται. Ωραία. Οπότε, Παιδιά, δεν είναι πάρα πολύ ωραίο το γεγονός ότι δεν περιμένουμε 2 μήνες το χρόνο για να έρθουν οι εκτόσεις και έχουμε 12 μήνες το χρόνο κάθε μέρα. Πόσες μέρες? 365 μέρες. Wow! Εκτόσεις καθημερινά. Εντάξει, να σου πω κάτι. Απορώ πως ζούσα τόσο καιρό χωρίς αυτό. Η κάρτα αυτή είναι όλα τα λεφτά. Ό,τι πιο χρήσιμο έχω στο πορτοφόλι μου.